γειτονιά εδώ. Γεια σας. Και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο ανακοίνωση που θα θέλαμε να μας πείτε comments για το Q&A ή για να μας γράψετε ποιο παιχνίδι θέλετε να παίξουμε στο PlayStation ή στο κινητό. Και όπως βλέπετε... Στείλτε μας κάτι έτσι να μιλήσουμε λίγο. Ναι, στείλτε μας comments, ό,τι comments θέλετε για στο το PC μπορούμε να Q&A. παίξουμε Ναι. Black Ops. PC μπορούμε να παίξουμε Black Ops και Minecraft. Στο τηλέφωνο γράψτε μας τι παιχνίδια θέλετε να παίξουμε. Μπορούμε να παίξουμε το Minecraft. Ναι, στο τηλέφωνο. Πάλι στείλτε μας ποιο παιχνίδι θέλετε να παίξουμε στο PlayStation 4. Σίγουρα θα πάρουμε το Uncharted 4. Θα πάρουμε... Τι θα πάρουμε? Μπορεί να πάρουμε και το... ναι. Θα παίξουμε και το Outlast. Όχι το 2 όμως, γιατί δεν το έχουμε. Στείλτε μας αν θέλετε. Στείλτε μας αν θέλετε. Όπως βλέπετε πάμε μια βόλτα με τα ποδήλατα. Τι θα έλεγε? Μπορεί να παίξουμε πλάκα σαν εσείς. Ναι. Και στείλτε μας. Ξέρετε εσείς. Ναι, ξέρετε. Αν θέλετε να σας τα ξαναπαναλάβω. Σε πλαίσιο 4. Ναι. Αν θέλετε να σας Πάντως ξαναπαναλάβω. σίγουρα, πείτε μας και εσείς αν θέλετε, σίγουρα πάμε. Θα παίξουμε Uncharted 4. Ναι, αλλά όχι τώρα, μπορεί πιο μετά. Μπορεί να παίξουμε και το Uncharted 3, Uncharted 2. Ναι. Έχουμε το Uncharted 2, το 3 και το Nathan Drake Collection. Ναι. Θα παίξουμε, γιατί συμπληρώνεται η ιστορία. Ναι. Και μετά από το Nathan Drake Collection είναι το Uncharted 4, όπου θα το παίξουμε σε... Το μπορεί μετά... κάνει ένα release κομμάτι. Ναι, ναι. Όπως είπαμε και πριν, γράψτε μας στα comments για Q&A. Για Q&A comments, γράψτε μας comments για PlayStation 4 τι παιχνίδι θέλετε να παίξουμε, για PC, αλλά έχουμε μόνο το Black Ops 2 Μπορούμε και να το παίξουμε και Minecraft. το αγκάριο στο PC. Ναι, και πάνω στο τηλέφωνο το έχω εγώ. Ναι, και... Θα παίξουμε Minecraft Skywars αν θέλετε. Ναι, Με online. online, Θα με παίξουμε κάποιους άλλους στο φίλους. PlayStation αν θέλετε. Θα παίξουμε ξανά Minecraft. Αλλά το survival κάναμε πολύ ωραία σπίτια εκεί. Χωράφι, ζώα και έτσι. Ναι, και αν θέλετε παίζουμε και στο τηλέφωνο. Στο τηλέφωνο τα παιχνίδια που έχουμε είναι αγκάριο. Έχουμε Minecraft Pocket Edition 0,14,0. Να συνεχίσω εγώ. Ναι. Κάτσε και το λέω στο κινητό. Έχουμε Θα σας τρίψουμε. Ναι. Περίμενε να... Έχουμε αγκάριο, Ναι. Minecraft, Τα είπαμε αυτά. Call of Duty, Ναι. Mortal Kombat X, Uncharted, Έχουμε Assassin's Creed Unity, Black Ops 3. Έχουμε Call of Duty Advanced Warfare. GTA Online. Αυτό το... Πήγανε να χακάρουμε εμείς το GTA, Ναι. κάνουμε hack και επειδή βγήκανε σήμερα εντάξει θα παίξουμε και W2K15. όχι, 16. θα παίξουμε το NBA και 16 Ναι. που πήρα σήμερα. Και... Πήρα δωρεάν από το PlayStation Store. Αν έχετε PlayStation Plus, μπορείτε να το πάρετε και εσείς δωρεάν. Ναι, έχουμε το Rocket League, το... πώς το λέμε αυτό?
αυτό. Το... Surgeon Simulator. Α, ναι, αυτό. Το γιατρό. Ναι. Και αυτό ήταν το βίντεο. Απλά ήθελαμε να σας ενημερώσουμε, επειδή αργήσαμε να κάνουμε λίγα βίντεο. Τώρα και νομίζω έχουμε κι άλλα. Έχουμε πάρα πολλά παιχνίδια. Ξέχασα όμως τώρα. Έχουμε το WWE 2K15. Ναι, όμως επειδή αργήσαμε να κάνουμε πάρα πολύ βίντεο, είχαμε εξετάσεις για το σχολείο, είχαμε πολλά μαθήματα. Για το GTA. Θα το χακάρουμε σε 7 μέρες, είναι χακαρισμένο. Ναι, γράψετε όμως στο YouTube Δεν GTA. ξέρουμε, βασικά τον τρόπο δεν μπορούμε να το πούμε. Ναι. Αλλά αν θέλετε γράψτε. Θα το χακάρουμε, περιμένουμε να γίνει hack για 7 μέρες και γράψτε μας αν θέλετε να παίξουμε. Βγήκανε σήμερα τα καινούρια update του GTA. Εδώ που βλέπετε έχει ένα σκύλο. Ναι. Τρέχει αυτόν το τσάλα από πίσω. Και αργήσαμε να κάνουμε βίντεο πάρα πολύ καιρό γιατί είχαμε εξετάσεις, πολλά μαθήματα. Και αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Θέλαμε να σας... Μπείτε στο site της Rockstar. Ναι, στο YouTube. Βγήκε το trailer για τα updates στο GTA. Βγήκε το trailer σήμερα. Ναι. Το είναι πολύ ωραίο. Βγάλε καινούργια αυτοκίνητα, καινούργια βγήκε μια αποθήκη. Βγήκε μια αποθήκη. Αποθήκες. Έχει Θα τα χακάρουμε. Και θα πάρουμε 2 δισεκατομμύρια εμείς που θα το χακάρουμε. Σε 7 μέρες θα είναι έτοιμο. Αν θέλετε γράψτε μας κάτω στα comments να το παίξουμε. Και αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Ήθελαμε να σας υπενθυμίσουμε για το ότι αργήσαμε να κάνουμε ένα βίντεο. Και κάντε like, subscribe και ό,τι άλλο θέλετε. Γράψτε μας στα comment αυτά που σας είπαμε και αντίο.